12 Οκτωβρίου του 2011 ο κύριος Μάνεσης μας έκανε μετά από κάλεσμα την απόφασή του να μας πει δύο προτάσεις οι οποίες θεωρηθήκαν καταρριπτές από την πρώτη στιγμή από το Διοικητικό Συμβούλιο του Σωματείου μας, η οποία ήταν ή πενθήμερο πεντάωρο με μείωση αποδοχών ως 40% ή 180 απολύσεις σε βάθος τετραμήνου. Εμείς απαντήσαμε όχι και στα δύο αυτά και του είπαμε βέβαια ότι την απόφαση θα την πάρει και από τη Γενική Συνέλευση. Κάτι το οποίο έγινε μετά από κάποιες μέρες με ομόφωνο, με γύρω στα 280 άτομα, ομόφωνα όχι. Κοινοποιήσαμε την απόφασή μας αυτή στην εταιρεία, περιμέναμε γύρω στις 9 μέρες να μιλήσουμε και αντί για αυτό, ειδικά την τελευταία μέρα που είχαμε μείνει νυχθημερών στο σωματείο, μας κοινοποίησανε 3 και 10 ευνηδίως το μεσημέρι και ενώ ετοιμαζότανε να βάλει μπροστά η παραγωγή, ότι ξεκινήσαν και κάναν καταγγελία συμβάσεως με δικαστικούς κλητήρες στα σπίτια. 18 στις 31 Δεκάτου και 16 στην 1η Δεκάτου. Αυτό ήταν καταλήτης για μας. Είχαμε προειδοποιήσει την εταιρεία ότι αν συμβεί κάτι τέτοιο έστω και σε ένα εργαζόμενο θα έκλεινε το εργοστάσιο και θα βγαίναμε σε απεργία, όπως και έγινε. Μετά από 3 μέρες πήραμε απόφαση για να κάνουμε επαναλαμβανόμενες απεργίες από την πρώτη Γενική Συνέλευση. Στη συνέχεια με απανωτά ψηφίσματα και βάσει των κινητοποιήσεων που κάναμε δραστηριοποιηθήκαμε πολύ περισσότερο, βγάζοντας προς τα έξω το πρόβλημά μας, δραστηριοποιώντας και άλλα σωματεία, ταξικές δυνάμεις, οι οποίες ήταν από την πρώτη στιγμή μαζί μας, με αποτέλεσμα να έχουμε ένα τεράστιο κύμα αλληλεγγύης και προσφοράς από όλους τους Έλληνες, από όλη την Ευρώπη και από όλο τον κόσμο, μπορώ να σας πω τώρα. This government had an idea and Parliament made it law. It seems like it's illegal to fight for the union anymore. And which side are you on, boys? Which side are you on? Which side are you on, boys? Which side are you on? We set off to join the picket lines, but together we cannot fail. We got stopped by police at the county line. They said, go home, boys, or you'll go into jail. And which side are you on, boys? Which side are you on? Which side are you on, boys? Which side are you on? Η βοήθεια υπάρχει από παντού. Όπως βλέπετε, όλος ο κόσμος είναι μαζί μας. Για να μην περάσει αυτό το πράγμα, το πεντάωρο. Λοιπόν, τη στιγμή που υπάρχει αλληλεγγύη, τη στιγμή που υπάρχει όλο αυτό ο κόσμος στο πλευρό μας, δεν μπορούμε να κάνουμε πίσω. Ξέρω ότι έχω δίκιο, αλλά και η βοήθεια του κόσμου. Είναι πολύ συγκινητικό να βλέπεις φαντάρους να έρχονται στην πρώτη έξοδο αόκιστη να δίνουν τα χρήματά τους. Παιδιά 18 χρονών που δεν έχουν βγει ακόμα στη δουλειά και αντί να πηγαίνουν για καφέ να έρχονται εδώ για να τους λες τις προσωπικές ιστορίες και το τι έχεις βιώσει μέσα στο εργοστάσιο, και αντί για καφέ να δίνουν τα χρήματα που θα δίνουν για καφέ να τα δίνουν για τρόφιμα, για στην οικονομική στήριξη στους απεργούς. Δεν υπάρχει αυτό το μεγαλείο, αν δεν το ζήσεις. Εγώ πραγματικά έχω συγκινηθεί από συνταξιούχους που δεν στάουν για τα φάρμακα και δίνουν ό,τι έχουν οι άνθρωποι για να μπορέσουν να κρατήσουμε κι εμείς. Θα σας πω μια κυρία Αυγουστή, η οποία ήρθε κάποια στιγμή, μου έβαλε 20 ευρώ στο χέρι και μου λέει αυτά είναι για σένα. Λέω τι είναι αυτά? Λέει για σένα, για τον αγώνα σας. Εγώ είμαι συνταξιούχα, παίρνω 310 ευρώ, αυτά λέει για τον αγώνα σας να συνεχίσετε. Άμα είχα κι άλλα θα σου έδινα. Της λέω ένα λεπτό, ποια είσαι, τι να γράψω, πες μου, πρέπει να τα καταχωρήσω κάπου.
Αυγουστή γιαγιά γράψε κοκκινιά. Τα λέει όλα. Well, it's hard to explain to a crying child why her daddy won't go back. Said the family suffer, but it hurts me more to hear a scab say, sod you, Jack. Which side are you on, boys? Which side are you on? Which side are you on, boys? Which side are you on? Περνάνε τα μάτια και κορνάρουνε, αυτό μας δίνει κουράγιο. Η αλήθεια είναι ότι η αλληλεγγύη του κόσμου μας έχει βοηθήσει τόσο πολύ, ώστε να ξεπεράσουμε μεγάλους κόπελους τόσο στην οικογένειά μας, τόσο και στα χρέη που έχουμε. Στην ελευθεροτυπία στείλαμε τη συμπαράστασή μας με ψήφισμα δικό μας και οι άνθρωποι, ενώ κάνουν τριήμερη απεργία, μας στείλανε οικονομική βοήθεια και τρόφιμα. Αυτή είναι η εργατική αλληλεγγύη. Αυτή είναι η εργατική αλληλεγγύη και η δύναμή της, η οποία είναι πραγματικά ατελείωτη. Μόνο να τη μετρήσεις μπορείς όταν τελειώσει. Δεν έχει μέτρο. Δεν έχει μέτρο. Μόνο αν τελειώσει μπορείς να πεις ότι ήταν για τόσο καιρό. Όσο είναι και συνεχίζεται, δεν μετριέται αυτό που γίνεται. Γιατί δεν θέλω να σας συγκινήσω περισσότερο όταν ένα κοριτσάκι που ήρθε με τον παπά του και ο παπάς του άφησε 50 ευρώ και το είδε το κοριτσάκι και λέει τι είναι αυτά μπαμπά, και άκουγε για τον αγώνα των Χαλιβουργών και λέει και εγώ, ενώ είχε προσφέρει ένα σακουλάκι καραμέλες, λέει και εγώ, και έβγαλε από την τσέπη του μισό ευρώ και λέει αυτό από μένα, 7 χρονών. Αυτές είναι οι κρίσεις που βλέπουμε. Το 50 λεπτό αυτό ήδη είναι σε περίοδο τη θέση του σωματείου μέσα και θα μείνει εκεί σαΐ για να θυμίζει αυτά τα πράγματα. Θα σας πω απλά ότι ο κόσμος, ο οποίος έχει στηρίξει τις ελπίδες του στους Χαλιβουργούς, σε αυτές τις πύλες της φωτιάς όπως τις ονομάζουμε εμείς πλέον, γιατί εδώ έχουμε δέσει ψυχή και σώμα με το ατσάλι και το σίδερο, έχει δίκιο. Όντως ο Χαλιβουργός δεν κάνει πίσω. Well, I'm bound to follow my conscience and I'll do whatever I can. And it'll take much more than a union law to knock the fight out of a working man. And which side are you on, boys? Which side are you on? Which side are you on, boys? Which side are you on? Το πρόβλημα δεν είναι τους εργαζόμενους, το πρόβλημα είναι από τη διοίκηση της εταιρείας. Το τι γίνεται εδώ μέσα, πάρα πολλά. Μέχρι που μίλαγα και έλεγα τι κάνουν εκεί και που λένε μη μιλάς, θα χάσεις τη δουλειά σου. Εδώ και 2 χρόνια. Τα βλέπουμε καθημερινά. Αυτό είναι ένα σύγχρονο ταχάο. Χέρια μου ακόμα κάμενα, 15 μέρες πριν τον Αύγουστο είχα τα ατυχήματα, καψίματα από το σίδηρο και έχω ακόμα σημάδια. Δεν φεύγουν ποτέ, αυτά μένουν. Οι συνθήκες της εργασίας εδώ πέρα είναι πραγματικά, το έχω ξαναπεί, αν πω τη λέξη κολαστήριο είναι λίγο. Και δεν το λέω τόσο έτσι για να δώσω ένα βόμβο στη λέξη και μια κραυγή για να ακουστεί, αλλά είτε από θερμοκρασίες, είτε από ρυπάνσεις, είτε από ξαφνικούς κινδύνους, δηλαδή ύψη, δυσθεώρητα, μειωμένη ορατότητα, αυξήσεις θερμοκρασίας πάνω από το όριο του επιτρεπτού, εργατικά ατυχήματα πάρα πολλά. Εγώ είχα ένα τραυματισμό, ένα ακροτηριασμό. Ατύχημα, αυτό εδώ το δάχτυλο στέκεται με πίτα τιτανίου. Το έχουν φροντίσει οι γιατροί του θριασίου, από δικιά τους μαλακία είναι. Ο Ανθρωπάκος, συζητάγαμε το πρωί 6,5 ώρα που πήγε μέσα να πήγαμε να φτιάξουμε δουλειά, κουβεντιάζαμε όμορφα και ωραία, και στις 7 η ώρα, 7 παρά 10, ούτε 7, δηλαδή ούτε στο 20 λεπτό, δεν πρόλαβε να πάει στο πόστο του και μου λένε είναι καμένος. Ο Γιώργος, τι λέμε, δεν είναι καμένο, λέει είναι καμένο. Έφυγα να το δω και με κρατήσει και μου λέει μην πας τότε, μην πας στο στενοχώρο να το δεις, μου λέει ξέχασέ το. Μετά από λίγες μέρες καθαρή. Εδώ έχει δει αδερφό να σκοτώνεται αδερφός και φίλος να χάνει τον φίλο, να έρχονται μαζί με ένα αμάξι, μετά να φεύγει ένας. Το έχεις φανταστεί ποτέ? Δηλαδή δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα να έρθουν 2 αδέρφια για δουλειά και να φύγει ο ένας, να γυρίσει στο σπίτι ένας. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα η γυναίκα να στέλνει τον άντρα για δουλειά και να μην γυρίσει ποτέ πίσω, αυτό που έγινε πέρσι τα Χριστούγεννα.
λίγο πριν τα Χριστούγεννα. Και θα μπορούσαν να είχαν αποφευχθεί αν ακούγαν τον κόσμο να φωνάζει ότι αυτό δεν μιλάει σωστά. Μην με βάζετε εκεί. Αυτό το πράγμα θα πέσει. Μην το βάζετε εκεί. Σταματήστε το μια ώρα να το φτιάξουμε. Για να μην σταματήσει μια ώρα, για να μην χάσει κάποια ποσότητα σιδήρου, το ρισκάρουμε. Όταν φύγεις το πρωί από το σπίτι σου να έρθεις για δουλειά και δεν ξέρεις αν θα γυρίσεις το μεσημέρι, δεν μπαίνω για 500 και 700 ευρώ. Εμείς θεωρούμε ότι έχει κάνει ανέτειες απολύσεις ο κύριος Μάνησας και παράνομες. Γιατί ενώ η συζήτησή μας ήταν μέχρι την 1η Νοέμβρη για διαβούλευση, αυτός στις 31 του Οκτώβρη, 3 η ώρα, ξεκίνησε να κοινοποιεί με δικαστικό κλητήρα τις αποφάσεις αυτές, τις καταγγελίες συμβάσεως, που σημαίνει από τις 28 του μήνα είχε προβλέψει ή προσπαθούσε να κάνει κάτι τέτοιο. Ο σκοπός τους είναι αυτός. Πενθήμερο, πεντάωρο και από εκεί και πέρα όσοι προλάβετε έξω. Αν εγώ τώρα υπογράψω 5ωρο πενθήμερο, έχω καταστρέψει και το αγγείλει το παιδί μου. Κάποια στιγμή, σαν πατέρας, εγώ θα κάνω ένα παιδί, θα πάει κάπου για δουλειά με τα χρόνια του. Θα καταστρέψω όλη την εργατική τάξη της χώρας. Εμείς εδώ πέρα είχαμε το θάρρος και βγήκαμε από την πρώτη στιγμή έξω. Γιατί δεν το δεχτήκαμε. Δεν περιμέναμε δηλαδή να το συζητήσουμε, το είπαμε την πρώτη φορά. Δεν το δεχτήκαμε, είπαμε όχι, η συνέλευση μας έβγαλε όχι και από εκεί και πέρα πήγε σε απολύσεις. Μόλις έγινε η πρώτη απόλυση, σε 10 λεπτά μέσα ο εργοστάσιος είναι στην πύλη. Η προοπτική μας είναι μόνο μία. Να γυρίσουν πίσω όσο γίνεται πιο γρήγορα οι απολυμμένοι συνάδελφοι, να μπούμε μέσα να εργαστούμε με πενθήμερο 8ωρο και από εκεί και πέρα να δούμε πλέον τι μπορεί να μας δώσει ο κύριος Μάνησας από αυτά που έχουμε χάσει. Ο Μάνησας πρέπει να δώσει αξία σε μένα που δουλεύω εδώ που έχω σακατευτεί για να του παράγω τα κέρδη του. Και δεν του είπα προς Θεού ούτε να μοιράσουμε τα πλούτη, ούτε χάρη βουλιά του να κόψω εγώ στη μέση με το Μάνηση. Να μου δίνει αυτά που έχουμε πει, αυτά που συμφωνήσαμε. Αύριο στην Κεβιτσά πάμε να πιέσουμε την εταιρεία. Μορφή πιέσου είναι και αυτό. Δεν έχουμε περιοριστεί στα στενά πλαίσια. Τι κάνουμε απεργία και καθόμαστε εδώ και περιμένουμε, κλαίνουμε τη μοίρα μας. Δίνουμε όθηση, δίνουμε κίνητρο. Ο κύριος Μάνησας απουσιάζει, αλλά μας βάλανε και μισήσαμε σε ανοιχτή ακρόαση. Προσπαθούσαν να μας πείσουν ότι μπορούμε να ζήσουμε με τη μείωση των 40%. Του δηλώσαμε ότι οι αποτιμμένοι δεν γυρνάνε από μόνοι τους με αυτό το μισθό 500 ευρώ. Αυτός μας έλεγε ότι είναι 700. Που είπα και εγώ σε μια αποστροφή του λόγου μου, αφού νομίζει ότι εσύ μπορείς να ζήσεις με 700 ευρώ, θα σου δώσουμε εμείς τα 700 ευρώ να ζήσεις εσύ. Εμείς συνεχίζουμε του λέω αποφασιστικά. Εάν δεν πάρεις πίσω τους απολυμμένους, αυτό είναι το αίτημα της απεργίας μας, για 100 μέρες σήμερα απεργούμε επανέκκληση των απολυμμένων με σταθερά ωράρια εργασία. Να γυρίσουν πίσω οι απολυμμένοι, είμαστε ενωμένοι και αποφασισμένοι. Να γυρίσουν πίσω οι απολυμμένοι. Ο Βόλος έχει ένα εργοδοτικό σωματείο από ό,τι έχουν μάθει,
το οποίο ανήκει σε κάποιες άλλες δυνάμεις. Εξήγησε στον κόσμο ότι η πρόθεσή του ήταν να μην χαθεί καμία θέση εργασίας και πάνω σε αυτό θα κινείτο. Δεν τους είπε, πιστεύω, την αλήθεια, ότι ο στόχος τους είναι να συρρικνώσει τις θέσεις εργασίας, να καταλύσει τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας, να φτιάξει μια γέφυρα και να μπορέσει να περάσει καινούργια αντιεργατικά μέτρα, ότι ήταν ένας τροχός της άμαξας που θα κυλούσε πάνω σε αυτό το σχέδιο του κ. Μάνεση. Όλα αυτά πιστεύω ότι τους τα κρύψανε και οι εργαζόμενοι ψηφίσανε αυτό που τους επέβαλε το σωματείο, δηλαδή το πενθήμερο πεντάωρο για 4 μήνες. Το Βόλο ήταν να πάμε σήμερα το απόγευμα, μας πήραν τηλέφωνο τη διοίκηση που ελέγχεται από την Πάκη και τη Δάκη και μας προβάλλανε, ενώ είχε κλειστεί το ραντεβού από το Σάββατο, μας προβάλλουν διάφορες δικαιολογίες ώστε το να μην συναντηθούμε ήταν να πάμε χτες. Μας προβάλλανε ότι φεύγω ο πρόεδρος του σωματείου, ότι πάω στη Θεσσαλονίκη, να το μεταφέρουμε για την Κυριακή και την Κυριακή το μεταφέρει, τώρα μου λέει να τον πάρω τηλέφωνο αύριο. Δηλαδή τρενάρει τη συζήτηση, δεν ξέρω για ποιους λόγους. Τότε μου το είχε ανακοινώσει ότι έχει διάφορες δουλειές. Το θέμα δεν μας ενδιαφέρει τι κάνει το εργοδοτικό σωματείο. Μένα με ενδιαφέρει τι θα κάνουν οι εργάτες. Οι εργάτες είναι τρομοκρατημένοι, άμα δεν πούνε αυτό που είπα από την αρχή της συζήτησης. Μπει ο ρόλος του συνδικαλιστικού κινήματος δεν είναι για να υποτάσει τους εργαζόμενους. Ο ρόλος είναι για να τους δείχνει πώς πρέπει να παλεύουν, να έχουν πλήρη επίγνωση των δικαιωμάτων τους και να αγωνίζονται για αυτά, απλά πράγματα, αυτονόητα πράγματα. Όποιος πλέον δεν το βλέπει, σύντομα θα του χτυπήσει και τη δικιά του πόρτα όπου και αν εργάζεται. Ήδη έχουμε το παράδειγμα του Χάλιψ, ήδη το παράδειγμα στα ναυπηγεία του Σκαραμαγκά. Σύντομα θα γίνει στη Χαλιβουργική που τους έχουν καλέσει και αυτούς κάποια στιγμή σε συζήτηση. Στο Βόλο που το υπογράψανε, δεν ξέρουν ότι έχουν υπογράψει και ας μου επιτραπεί η λέξη να το πω αυτό, τη θανατική τους καταδίκη, γιατί τις απολύσεις μπορεί να τις κάνει μόλις περάσει το τετράμινο, με άλλη μίσθωση συμβάσεως εργασίας που έχουν υπογράψει, δεν τον υποχρεώνει να έχουν την ίδια σύμβαση εργασίας. Μας το είπαν εργατολόγοι καθαρά, δεν δεσμεύεται για κάτι τέτοιο. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο εργοσιακός μεσαίωνας που θέλουν να περάσουν είναι πρωτοπυλών. Γι' αυτό και εμείς λέμε ότι εδώ στις πύλες της φωτιάς αντέχουμε, κρατάμε και από εδώ δεν θα περάσει. Και είμαστε σίγουροι σε αυτό ότι όσοι μας βλέπουν παίρνουν θάρρος και κουράγιο για να κάνουν το ίδιο πράγμα, όπου και αν εργάζονται. Η σύμβαση υπογράφτηκε εντός μίας νύχτος, μη και μεν ο λογαριασμός που λέτε ανοιχτός. 50 χρόνων σύμβαση με 9%, στους ξένους δικαιώματα δόθηκαν αφιδώς. Οι όροι της συμβάσεως οι πλέον επαχθείς, από πλευράς πολιτικής μα και οικονομικής. 2-3 φύλλα γράψανε κι αυτά διστακτικά. Τη σύμβαση ο κιτρινισμός πέρασε στα ψηλά. Ποιος να το πει, ποιος να το πει, πως υποδούλωση σωστή σημαίνει η σύμβαση αυτή, πολιτικο-οικονομική. Γιατί 9% αστείο βέβαια ποσόν για σύμβαση τόσων ετών. Όταν στον κύριο αυτόν προσφέρεις χέρια εργατών σε μια τιμή τζάμπα σχεδόν. Όταν αυτός θα σου κρατά την αποκλειστικότητα, άλλον ποτέ να μη δεχτείς. Μαζί του να συνεργαστείς σε επίπεδο πολιτικής ή εμπορικής συναλλαγής.
Μας λένε όλοι ότι γράφουμε νέα ιστορία, γράφουμε νέο πολυτεχνείο. Ειλικρινά, αν αυτοί οι αγώνες συνεχιστούν, δεν θα είμαστε ούτε νέο πολυτεχνείο ούτε τίποτα. Θα είναι όλη η Ελλάδα νέο πολυτεχνείο. Και αυτό εμείς θέλουμε πλέον. Όχι μόνο η χαλιβουργία, γιατί από εμάς έχει ξεφύγει. Εμείς δεν έχουμε τίποτα με το Μάνεση. Ο Μάνεσης μας έδειξε ποιος είναι. Είναι ένας λαγός των βιομηχάνων, όπως το λέμε. Εξυπηρετεί συμφέροντα εργοδοτικά. Δεν έχουμε κάτι μαζί του. Θέλει να αυξήσει τα κέρδη του. Θέλει να πατήσει βωμούς. Θέλει να πατήσει πάνω στις πλάτες των εργαζομένων. Δικαίωμά του. Εμείς όμως οφείλουμε να το δείξουμε ότι ξέρουμε και να παλεύουμε και να διεκδικούμε. Γιατί δεν αφορά μόνο εμάς, αφορά όλους τους εργαζόμενους. Δεν είναι η χαλιβουργία το πρόβλημα. Απλά η επανάσταση ξεκίνησε από τους χαλιβουργούς. Και εδώ η χαλιβουργία θα γράψει. Θα γράψει ιστορία. Εμείς πήραμε μπροστά, είπαμε: ξέρετε κάτι, έχουμε και μια εξωπρέπεια. Θα δουλέψουμε για τις υπογραφές που θα δημιουργήσουμε τις υπογραφές. 8ωρο, 5ημερο. Αυτό θέλουμε. Ούτε εγώ δεν θέλω ούτε τη χαλιβουργία να μοιραστούμε τον ιδιοκτήτη της, ούτε τίποτα, ούτε να μου δώσουν τα παραπάνω. Αυτά που συμφωνήσαμε να μου δώσουν την πρώτη μέρα. Και το παίζουν οι αποπληκτές εδώ οι δικοί μας. Το παίζουν ευεργέτες του κράτους, της πατρίδας. Ποιος πατρίδα, ποιος είναι ο πατρίδα. Πατρίδα είναι ο κόσμος, ο λαός. Έχουμε φτωχεύσει όλοι. Το έχετε καταλάβει ότι έχουμε φτωχεύσει όλοι. Αυτές είναι οι δυνάμεις που έχουμε. Κατάλαβες. Γι' αυτό όντως ο επαγγελματικός συνδικαλισμός έχει πεθάνει. Τα κόμματα που αναπαράγαγαν τέτοιου είδους συνδικαλιστικές κινήσεις, κινητοποιήσεις, σίγουρα έχουν αποτεφρωθεί, αλλά και από εκεί όμως θα βγουν νέα άτομα, υγιή άτομα, τα οποία πραγματικά θα βάλουν να παλεύει η εργατική τάξη με αυτό που τη βασανίζει χρόνια και δεκαετίες. Έτσι λειτουργούν όμως και οι εργάτες. Παίρνουν το δίκαιο με το μέρος τους και βγαίνουν σε απεργία. Πρέπει να βγεις απεργία να διεκδικήσεις τα δικαιώματά σου. Έχεις υποχρεώσεις ως εργαζόμενος, έχεις και δικαιώματα πάρα πολλά όμως. Και αυτό πρέπει να το γνωρίζει το αφεντικό και το κάθε αφεντικό. Και πριν σκεφτεί να πειράξει εργάτη, τώρα θα σκέφτονται 2 φορές. Η δημοκρατία σε τέτοιες χώρες δουλειά σταματάει εκεί που σταματάνε τα συμφέροντα της επιχείρησης. Δηλαδή τα δικαιώματα, αρχίζουν τα δικαιώματα των εργαζομένων, εκεί πέρα έχει σταματήσει η δημοκρατία. Εγώ έχω να κοιμηθώ 2 μέρες. Είμαι στην πύλη, είμαι στην περιφρούρηση, έχω κάτσει εδώ πέρα. Πιστεύω ότι δεν φαίνεται αυτό το πράγμα. Και περιμένω τώρα να πάμε για προπόνηση στην ομάδα μας, γιατί έχουμε και τις αγωνιστικές μας υποχρεώσεις. Αρχίζει το μάτς, αδειάσαν οι δρόμοι, η ώρα ζυγώνει, αρχίζει το μάτς, αρχίζει το μάτς, ερήμος η πόλη, τρέχατε κι αρχίζει το μάτς. Όπου γουστάρω να βλέπω κασκόλ, να βλέπω σημαίες να μπαίνουνε γκολ, πώς μας ενώνει και πώς μας δονεί, του διακογιάνει. Αδειάσαν οι δρόμοι, η ώρα ζυγώνει, αρχίζει το μάτς, αρχίζει το μάτς, ερήμος η πόλη, τρέχατε κι αρχίζει το μάτς. Κυρίες και κύριοι, σας μιλάμε από το στάδιο του Camp Nou. Η μπάλα στον Κοφίδη, ο Κοφίδης, ο Ρότσα δεν μπόρεσε να κάνει την προσποίηση. Το μάτς είναι 3-1 υπέρ της Αστέλα Βικτόρια Ζίαμπρη, αλλά οι εργάτες, νομίζω οι χαλιβουργοί, δεν υπάρχει περίπτωση να χάσουν από τους πρώην επαγγελματίες και νυν αγωνιστές, ερασιτέχνες, ποδοσφαιριστές και θα το γυρίσουν το μάτς και πιστεύω στο τέλος, όπως και στην απεργία, έτσι και στον αγώνα θα νικήσουν. Πλησίασε η ώρα, αρχίζει το μάτς, αρχίζει το μάτς, κανείς μη κουνιέται, σοπάστε κι αρχίζει το μάτς. Όπου γουστάρω να βλέπω κασκόλ, να βλέπω σημαίες να μπαίνουνε γκολ, πώς μας ενώνει και πώς μας δενεί, του διακογιάνει η φωνή. Αρχίζει το μάτς, παράτα με τώρα, πλησίασε η ώρα, αρχίζει το μάτς.
γνωρίζει τι φταίει για όλα αυτά. Αν το εξηγήσει Ο αγώνας ήταν πάρα πολύ καλός. Πάρα πολύ καλός. Και καλό παιχνίδι. Όχι, τον είχε κάνει και καλό παιχνίδι, πολύ καλό παιχνίδι. Ειδικά ευχαριστούμε τα παιδιά που δεν τρέχανε. Έτσι, αυτό πρέπει να το πούμε. Ο Χουάν ήθελε αλλά δεν μπορούσε, φαινότανε. Και μπορούσε αλλά δεν ήθελε. Και ο Σάββας ο Κοφίδης μου το είπε από την αρχή ότι θα με βλέπεις μέχρι έξω από την περιοχή. Αν με δεις και μπω μέσα στην περιοχή, πέσε κάτω και εγώ θα το βγάλω έξω. Έπεσε ο πρόεδρος στο πρώτο λεπτό εκεί πέρα, θα το είχε κάνει. Ο πρόεδρος δεν ακούει και άκουσε αυτό και έπεσε αυτός αντί να πέσω. Αυτά είναι τα λάθη που λέμε. Όταν δεν βγαίνουν σωστές οι τακτικές και οι συζητήσεις στα αποδυτήρια, έχουμε αυτό το πρόβλημα. Είχε παλμό και τους ευχαριστούμε όλους ειλικρινά. Αλλά ο αγώνας συνεχίζεται μέχρι τις τελικές νίκες. Αυτό είναι. Αυτός ο αγώνας τελείωσε. Ο αγώνας όμως που έχει ξεκινήσει ο πραγματικός συνεχίζεται και αυτός θα είναι νικηφόρος. Εδώ χάσαμε. Τον άλλο δεν χάνουμε με τίποτα.